Θα τα πούμε! Γεια σου Μέρη. Γεια. Σε ευχαριστώ πολύ που ήρθες να κάνουμε αυτό το βίντεο. Θα μιλήσουμε σήμερα για μια δικιά σου προσωπική ιστορία, την οποία δέχτηκες και εσύ να ακουστεί και να τη μάθει ο κόσμος και σε ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Όπως ξέρεις, ανέβασα ένα story στο Instagram και κάποιοι φίλοι μου κάνανε ερωτήσεις. Ναι. Θα πάμε σε λίγο σε ερωτήσεις, απλά για να έχει ροή και να έχει νόημα η κουβέντα. Θα ήθελα να μας κάνεις μια περίληψη, εν συντομία, να μας πεις εσύ την ιστορία σου, πάνω κάτω τι έχει συμβεί και μετά να περάσουμε στις απορίες που είχαν τα παιδιά στο Instagram. Οκ, κομπλέ. Καταρχήν θέλω να πω ότι είναι πολύ σημαντικό που κάνουμε αυτό το awareness αυτή τη στιγμή. Με δύο λόγια, πώς έγινε. Στην ουσία είχα αρχίσει μία σχέση από την Ελλάδα, καθώς τώρα μένω στο Εδιμβούργο, τα τελευταία 6 χρόνια. Γνώρισα ένα παιδί. Δεν θυμάμαι ακριβώς. Νομίζω μιλάγαμε τέλος πάντων νομίζω από το Facebook στην αρχή. Με δύο λόγια βγήκαμε έξω για ένα καφέ, γνωριστήκαμε, ερωτευτήκαμε. Και αργότερα, ρε παιδάκι μου, ήμασταν μαζί, αρχίσαμε, ξέρω εγώ, να κάνουμε διάφορα projects μαζί. Ήτανε κιόλας, μπορώ να πω, στο χώρο του YouTube. Υπήρξα κι εγώ YouTuber, παλιά με λέγανε Mary Purple, δεν ξέρω αν με θυμάται κανείς. Αλλά με δύο λόγια, ναι, είχε αρχίσει έτσι όλο πολύ ωραία, ρε παιδάκι μου. Υπήρξαν φορές που, επειδή ήταν πολύ καινούριο όλο αυτό και ήμουν σε μια πολύ μικρή ηλικία, δεν ήξερα τι ήταν ακριβώς το σωστό, ποιο ήταν το normal κτλ. Πόσο χρονών ήσουν ακριβώς όταν ξεκίνησε η ιστορία? Ήμουνα 14 στα 15 νομίζω, οπότε ήμουνα ένας άνθρωπος που γενικότερα η προσωπικότητά μου ήταν σαν πλαστελίνη, δηλαδή μπορούσες να με κάνεις ό,τι θες. Δεν το έχουν όλοι οι άνθρωποι αυτό, απλά εγώ σαν Μέρη έτσι ήμουνα ως παιδί. Έτσι πολύ συμπονετικό, πάντα θα άκουγα και ακόμα δηλαδή ακούω τους ανθρώπους να μου λένε για τα προβλήματά τους κτλ. Αλλά αυτός ο άνθρωπος με προσέγγισε με ένα πρόβλημα. Ότι είναι πολύ καλό παιδί και ότι απλά έχει περάσει πολλά στη ζωή του και απλά θέλει κάτι ήρεμο, κάτι όμορφο, κάτι απλό. Ουσιαστικά γι' αυτό το λόγο ήμουνα μαζί του, τον ερωτεύτηκα για αυτό το πράγμα στην ουσία. Πέρασαν τα χρόνια, άρχισα τέλος πάντων, δεν θα πω σε λεπτομέρειες αυτή τη στιγμή, γι' αυτό έχουμε και τις ερωτήσεις. Άρχισε, ξέρω εγώ, έτσι μια βίαιη συμπεριφορά. Δεν μπορούσα να το εκλάβω κατευθείαν ως όπα, αυτό που γίνεται δεν είναι normal. Οπότε αυτό συνεχίστηκε, πέρασαν τα χρόνια, 3 χρόνια και στον 4ο χρόνο ήρθαμε εδώ πέρα μαζί. Ουσιαστικά ήρθαμε με την προϋπόθεση ότι μου υποσχέθηκε ότι θα σταματήσει όλο αυτό, ότι όλα αυτά που γίνονται, οι βίαιες, ας το πούμε, κινήσεις, πράξεις κτλ. Γίνονται επειδή βρίσκεται σε ένα χώρο που νιώθει μεγάλη πίεση, ότι τον κυνηγάει το παρελθόν του, ό,τι. Οπότε ήμουν τόσο ερωτευμένη και είπα ναι, πάμε για μια καινούργια αρχή. Στην αυτό ουσία. εσύ το έβλεπες σαν μια νέα αρχή, ένα νέο ξεκίνημα? Ναι, ένα νέο ξεκίνημα στη σχέση μας και ακόμα νέα, ήμουνα wow, ξέρω εγώ. Αμέσως μετά το σχολείο. Αμέσως μετά το σχολείο, δηλαδή με το που τελείωσα το Λύκειο, ούτε πανελλήνιες έδωσα, ξέρεις, τις ενδοσχολικές. Και έφυγα. Ούτε αγγλικά ήξερα, ούτε τίποτα. Ήρθα στην ουσία με κλειστά μάτια εδώ πέρα. Τρελή εμπιστοσύνη, προφανώς. Μπορώ να πω ότι έκανα πολύ rely σε αυτόν, ρε παιδάκι, ήμουν έτσι πολύ κρεμασμένη πάνω του. Με έκανε κιόλας να πιστέψω ότι χωρίς εκείνον δεν μπορώ να κάνω τίποτα, οπότε ήταν πολύ εύκολο, ξαναλέω, σε μια τέτοια ηλικία να το πιστέψω ότι, ξέρεις, δεν μπορώ να κάνω τίποτα χωρίς εσένα, πρέπει να είσαι δίπλα μου, πρέπει να με κατευθύνεις. Κάτι που ήταν πολύ καλό σε αυτό, να κατευθύνει καταστάσεις και πρόσωπα. Οπότε ναι, ήρθε εδώ πέρα, δούλευα σε φάση, ξέρω εγώ, 2 δουλειές, άρχισα από τα KFC. Περίμενε, δουλεύεις ναι. εσύ 2 δουλειές, εκείνος? Εκείνος ό,τι δουλειά και πήγαινε και να πήγαινε τον έδιωχναν λόγω συμπεριφοράς, γιατί η συμπεριφορά του ήταν έτσι κάπως, να το πω αλλοπρόσαλη. Εμένα με ήξεραν, δουλεύαμε μαζί στο KFC τότε. Στο ίδιο KFC, θέλω να πω, όχι στο ίδιο KFC, ίδια εταιρεία, αλλά σε διαφορετικά buildings. Αλλά ήταν πολύ κοντά, οπότε το προσωπικό ήξερε και εμένα
ήξερε και εκείνον. Και το προσωπικό μπορώ να πω, πάντα με ρωτούσε σε φάση που είχα προσπαθήσει να κάνω κάποιους φίλους κτλ. Πάντα προσπαθούσαν να με ρωτήσουν, είσαι οκ, να ξέρω εγώ στο σύντροφό σου έγινε αυτό και έφυγε από τη δουλειά, τι παίζει. Δεν μπορούσα να πω πολλά, επειδή φοβόμουν κιόλας. Δεν μπορούσα να κάνω και φίλους, δεν μπορούσα να ανοιχτώ, δεν ήταν επιτρεπτό. Δεν στο επέτρεπε ο ίδιος. Ναι, μπορώ να πω ότι με είχε κάνει να πάρω μία αλφα απόσταση και από τους δικούς μου ανθρώπους, από γονείς. Ενώ ήσουν στο εξωτερικό. Ήμουν στο εξωτερικό, δηλαδή κάποιες φορές έπαιρνα τη μητέρα μου και τον πατέρα μου κρυφά. Βέβαια οι γονείς μου δεν ξέρανε τίποτα. Δηλαδή μιλάγαμε και νόμιζαν ότι όλα είναι οκ. Δεν τους είχε περάσει από το μυαλό τι και πώς. Ο πατέρας μου, εντάξει, δεν τον έχει συμπαθήσει εξ αρχής, διότι η συμπεριφορά του εξ αρχής ήταν πολύ προκλητική προς εκείνον. Οπότε δηλαδή τα συναισθήματα ήταν αμοιβαία. Πολλές φορές προσπάθησε να με στρέψει εναντίον των γονιών μου και της αδερφής μου, που η αδερφή μου τότε ήταν ένα παιδί, μικρό, έτσι, είμαι μεγαλύτερη από την αδερφή μου. Και όσον αφορά για φίλους, όχι. Και εδώ πέρα που ήρθα, φίλους δεν είχα. Μπορώ να πω φίλους άρχισα να κάνω τα τελευταία 3 χρόνια, να το θέσω έτσι, μέχρι να αρχίσω να εμπιστεύομαι πάλι και να μάθω τι είναι normal και τι όχι. Να σε ρωτήσω, όταν ήρθατε εδώ πέρα, ωραία, και μένατε μαζί και εσύ το είχες δει σαν μια νέα αρχή όλο αυτό, όπως είπαμε, έτσι. Ναι. Όταν συνειδητοποίησες ότι συνεχίζεται η κατάσταση ίδια στην Ελλάδα, σκέφτηκες να φύγεις, να γυρίσεις πίσω? Όχι, γιατί δεν το σκέφτηκα. Ήταν μια πολύ καλή ευκαιρία που, ρε παιδάκι μου, έφυγα από τους γονείς μου. Όχι ότι οι γονείς μου έκαναν κάτι, αλλά θέλω να σου πω ότι ήμουνα ανεξάρτητη. Βέβαια, όχι, ανεξάρτητη δεν ήμουνα, γιατί ήμουνα με εκείνον, αλλά θέλω να σου πω ότι είχα στο μυαλό μου ότι θέλω να δουλέψω, ότι θέλω να μάθω, ότι θέλω να κάνω πράγματα. Οπότε ένιωσα ότι άμα γυρίσω πίσω θα γυρίσω ηττημένη. Σου έχει τύχει ποτέ να σκεφτείς ότι αυτό ήταν το χειρότερο πράγμα που μπορούσε να μου συμβεί, αλλά στο μέλλον να το βλέπεις ως αυτό ήταν το καλύτερο πράγμα που μπορούσε να μου συμβεί, ώστε να μου ανοίξουν άλλες πόρτες? Ναι. Έτσι λειτουργήσε αυτό το experience που είχα και με τον πρώην σύντροφό μου και με το γεγονός ότι άφησα τη χώρα μου σε μια τόσο μικρή ηλικία. Οπότε ναι, λειτουργήσε ως έτσι. Να σε ρωτήσω, είπες ότι οι γονείς σου δεν ξέρουν κάτι. Οπότε όταν εσύ ήρθες εδώ σε πολύ μικρή ηλικία, στα 17, 18, αμέσως μετά το σχολείο, Ναι. οι γονείς σου νομίζαν, όπως είπες, ότι όλα πήγαιναν καλά εδώ πέρα. Ναι. Ενώ δεν ξέρανε κάτι από τα γεγονότα τα οποία συνέβαιναν. Όχι. Υποψιάστηκαν κάτι, δηλαδή κάποια στιγμή που μιλήσατε στο τηλέφωνο, κατάλαβαν από τον τόνο της φωνής ότι κάτι μπορεί να συμβαίνει, ας πούμε? Ναι. Λίγο πριν μιλήσω, λίγο πριν κάνω, ρε παιδάκι μου, stand-up, υπήρξαν φορές που ο πατέρας μου πάντα μου έλεγε να ξέρεις ότι είμαστε εμείς εδώ πέρα, ότι ό,τι και να γίνει δεν υπάρχει λύση. Απλά εγώ δεν μπορούσα να το δω, δεν ήταν εύκολο να το δω, γιατί όταν έχεις έναν άνθρωπο επί 4 χρόνια να σου πιπιλάει το μυαλό, ειδικά από μια τόσο νεαρή ηλικία, και σε κάνει να πιστέψεις ότι ξέρεις κάτι, χωρίς εμένα δεν είσαι τίποτα. Χωρίς εμένα, πού θα ήσουν τώρα? Ήρθες εδώ πέρα, μάθεις αγγλικά, πιάσες δουλειά. No. Δεν ήταν εξαιτίας του, ήταν εξαιτίας μου. Δηλαδή, εγώ στην ουσία έβαλα τον εαυτό μου σε αυτή τη διαδικασία, ήταν δικιά μου απόφαση. Απλά εγώ εκείνη τη στιγμή δεν μπορούσα να καταλάβω ότι όλα αυτά έγιναν εξαιτίας μου και όχι εξαιτίας του. Οπότε κάπως έτσι λειτουργήσε. Είναι λίγο βαριά η ερώτηση. Τι ακριβώς είδος βίας έχεις βιώσει από αυτόν τον άνθρωπο? Δηλαδή, γιατί υπάρχει προφανώς η λεκτική, ψυχολογική, σωματική, σεξουαλική βία. Νομίζω ότι τα απάντησε όλα μόνος σου. Συνέβησαν και τα 4. Μπορώ να σου αναλύσω και τα 4. Θες να ξεκινήσουμε από τη λεκτική, γιατί όλα αρχίζουν από τη λεκτική για μένα. Εντάξει, πέρα από το γεγονός ότι με αποκάλεσε διάφορα, όπως σε φάση... Ναι, σε φάση ξέρω εγώ... βρισιές, αλλά εκτός από αυτό ήταν και το ότι είσαι μια άχρηστη. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Τίποτα δεν μπορείς να κάνεις μόνη σου. Δηλαδή δεν μπορείς να πάρεις αυτό, να το βάλεις από εδώ εκεί. Είσαι χαζή. Δεν έχεις μυαλό.
Είσαι ένα τίποτα. Βασίστηκε στην ψυχολογική βία πρώτα, Ναι. να σε αποδυναμώσει πλήρως ψυχολογικά. Ναι, που αυτό είναι, δηλαδή, χτύπημα κάτω από τη μέση. Να φανταστείς ότι η ψυχολογία ενός ανθρώπου και πιο πολύ έτσι ενός ατόμου που βιώνει τέτοια πράγματα, φαντάσου τους δύο πόδια. Το ένα πόδι είναι η ψυχολογία και το άλλο πόδι είναι η σωματική βία. Με το που χτυπάς την ψυχολογική βία, κατευθείαν πέφτεις στη σωματική βία. Οπότε είναι κάτι πολύ εύκολο για να γίνει και τουλάχιστον για μένα, με αυτά που βίωσα ήταν έπεσα κατευθείαν πάνω σε αυτό. Οπότε φεύγουμε από την λεκτική, πάμε στη σωματική. Πρώτη φορά που υπήρχε γεγονός σωματικής βίας, ήταν στην Ελλάδα ή εδώ? Ήταν στην Ελλάδα. Και τι να πω τώρα. Πότε νιώθεις άνετα εσύ? Δεν ξέρω, νομίζω κάπου διάβασα σε μία ερώτηση και θα ήθελα να το απαντήσω στην ερώτηση. Ωραία. Οπότε, ναι, δεν θα δώσω ακόμα. Ναι, δεν θα δώσω λεπτομέρεια ακόμα. Τέλεια. Σκεπτόμενοι ότι όταν μετακομίζει κάποιος στο εξωτερικό, προφανώς οικονομικά κιόλας, δεν είναι ικανός ή ικανή να μείνει μόνος του. Ναι. Άρα όλοι όταν ήρθαμε εδώ πρώτη φορά συγκατοικήσαμε. Ναι. Εσύ έμεινες καθαρά μόνο μαζί του ή δυο σας συγκατοικήσατε με άλλα άτομα? Όχι. Καθαρά οι δυο μας. Ήρθε πρώτα εκείνος να βρει δουλειά. Και μετά από κάποιους μήνες, νομίζω ένα τετράμινο, εξάμηνο, ακολούθησα εγώ. Οπότε μείναμε μαζί. Άρα αυτός ίσως σου πάσαρε και το πακέτο ότι εγώ τα έχω ετοιμάσει όλα για σένα. Ναι, οπότε Έλα. Ναι. Μου είχε μπει έτσι μια μικρή υποψία στο να κάνω ένα βήμα πίσω. Γιατί δεν ξέρω, θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά τον πατέρα μου να μου λέει λίγες εβδομάδες πριν φύγω, δεν μπορούσε να με σταματήσει. Δηλαδή μου είπε, δεν θα σε σταματήσω, δεν μπορώ να σε σταματήσω, όσο και να μην θέλω να φύγεις. Μέχρι και σήμερα ο πατέρας μου λέει, Μέρη, γύρνα πίσω. Τώρα που είμαι και καλά, φαντάσου. Μου έλεγε, είσαι σίγουρη ότι θες να κάνεις κάτι τέτοιο? Εγώ θα σε στηρίξω, αλλά εσύ το θέλεις, το κάνεις για σένα ή το κάνεις για εκείνον? Εγώ προφανώς είπα ότι το κάνω για μένα, άσχετα που το έκανα για εκείνον στην αρχή. Αλλά ναι, δηλαδή κάπως έτσι εξελίχθηκε. Αυτό. Ναι. Εγώ, ας πούμε ότι την τελευταία εβδομάδα πριν φύγεις, Ναι. σου περνούσε από το μυαλό φόβος ότι τι θα γίνει αν πάω και συνεχίζουν τα ίδια? Μήπως να μην πάω? Λοιπόν, μου πέρασε σε φάση κλάσματα δευτερολέπτου, αλλά είπα, τον εμπιστευόμουν τόσο πολύ, τόσο τυφλή εμπιστοσύνη που λέω, αποκλείεται. Είναι μια καινούργια αρχή, είναι κάτι που θα αρχίσουμε οι δυο μας, είναι αγάπη. Αλλά ήταν αγάπη μόνο από τη δικιά μου πλευρά. Έτσι, ήτανε καθαρά, γιατί δεν θα κρύψω το γεγονός ότι τον αγάπησα αρκετά. Θέλω να πω ότι υπήρξαν όμορφες στιγμές, αλλά άμα τα βάλεις στη ζυγαριά, οι όμορφες στιγμές ζύγιζαν 1 γραμμάριο και οι άσχημες και τραυματικές στιγμές ζύγιζαν 100 κιλά. Οπότε νομίζω ότι καταλαβαίνεις, ναι. Πόσο διάστημα ήσασταν μαζί, χρόνια? Δηλαδή από την πρώτη μέρα στην Ελλάδα μέχρι την τελευταία μέρα εδώ στο Αμβούργο? 4 χρόνια. 4 χρόνια. 4 χρόνια, ναι. Και 4 χρόνια προφανώς σημαντικά για τη δική σου ηλικία, έτσι. Ναι, έχασα τα πιο σημαντικά χρόνια της ηλικίας μου. Δεν έκανα ποτέ φίλους. Δεν μπορούσα να κάνω φίλους. Η ζωή μου ξαφνικά ήταν δουλειά, σπίτι, άσχημες καταστάσεις και πάλι από την αρχή. Δεν μπορούσα να σπουδάσω, δηλαδή εμένα μου άρεσε πάρα πολύ έτσι το θέμα, ξέρεις, ζωγραφική τέχνη και θυμάμαι ότι είχα αρχίσει το κολέγιο κρυφά. Δηλαδή ήμουνα σε φάση, να σου πω κάτι όμως, ήμουνα πολύ ξεροκέφαλη. Δηλαδή μπορεί να συνέβαιναν όλα αυτά που συνέβαιναν, αλλά ήμουνα σε φάση θα το κάνω, δεν με νοιάζει, θα το κάνω. Ήξερα τις επιπτώσεις, αλλά ήθελα να αρχίσω κολέγιο φάση. Και το έκανες κρυφά? Στην αρχή το έκανα κρυφά, μετά το χρησιμοποίησα ως έτσι, δηλαδή το κατάλαβε γιατί έλειπα από το σπίτι. Και του είπα, κοίταξε, έχω μιλήσει με τον πατέρα μου, οπότε αυτός άκουσε, έχω μιλήσει με τον πατέρα μου, πήρε ένα βήμα πίσω, αλλά μου είπε, στον 1 χρόνο που τελειώσεις, κάνεις το induction στο κολέγιο, πάπαλα. Το έκανες, σου πέρασε, δουλειά, κάποιος πρέπει να πληρώσει το νίκιο, εγώ δεν δουλεύω. Οπότε ναι, κατέτησα να δουλεύω σε 2 δουλειές. Όπως ανέφερα πριν, KFC, και η δεύτερη δουλειά ως kitchen porter σε ένα μπαρ.
Αργότερα το εξέλιξα, έγινα, ξέρω εγώ, βοηθός σεφ και τέτοια. Αλλά φαντάσου ότι οι ώρες που ξύπναγα ήταν στις 12 έπρεπε να ήμουν στο μπαρ, να ανοίξω κουζίνα, να. Το shift τελείωνε στις 8 το απόγευμα, βράδυ. Στις 9 έπαιρνα το λεωφορείο ή τα ποδαράκια μου, γιατί κάποιες φορές δεν είχα access στα ίδια μου τα λεφτά, έτσι. Θα φτάσω και σε αυτό. Έπαιρνα τα ποδαράκια μου και πήγαινα, περπάταγα στο KFC. Εντάξει, δεν μιλάμε για μια τεράστια απόσταση, μιλάμε για μια 30 λεπτή απόσταση, αλλά ήμουν κουρασμένη. Και από το KFC τελείωνα καλές 3 με 4 το ξημέρωμα. Και πάλι από την αρχή και όλο αυτό και στο γυρισμό για να γυρίσω στο σπίτι, επειδή όπως είπα δεν είχα access στο πορτοφόλι μου, τα λεφτά που έπαιρνα, εκείνος τα κράταγε. Εκείνος έκανε ό,τι ήθελε. Δηλαδή μπορούσε να κάνει το οτιδήποτε, να παραγγείλει ό,τι θέλει, να κάνει ό,τι θέλει χωρίς να με ρωτήσει. Και θυμάμαι χαρακτηριστικά κιόλας μια μέρα που του είπα είμαι πολύ κουρασμένη, θέλω να πάρω λεωφορείο γιατί στο κάτω-κάτω δεν έχω access στο πορτοφόλι μου, στα δικά μου χρήματα. Θυμάμαι εκείνη τη μέρα με χτύπησε. Κυκλοφορούσες έξω, έκανες 2 δουλειές Ναι. και δεν είχες χρήματα πάνω σου για οτιδήποτε. Να πας στο σούπερ μάρκετ. Είχα 2 λίρες πάνω μου, δηλαδή σε φάση αυτά, σε περίπτωση ανάγκης, πάρε ταξί και το πλήρωνα εγώ, ξέρω εγώ, το υπόλοιπο, άμα γίνει κάτι. Και νομίζω ότι και η δικιά σου εμπειρία από το Εδιμβούργο έχεις δει πώς είναι τα πράγματα 4 η ώρα το ξημέρωμα. Εντάξει, να σου πω κάτι. Παντού μεθυσμένοι, αλλά αυτοί μεθυσμένοι στο τέλος γίνανε ρε παιδάκι μου. Η παρηγοριά μου, τους έβλεπα και χαμογελούσα τουλάχιστον έξω. Δηλαδή, ένιωθα πιο μεγάλη ασφάλεια έξω με τέτοιους ανθρώπους παρά στο ίδιο μου το σπίτι. Έφτασες δηλαδή σε σημείο έξω που είναι βράδυ, είναι επικίνδυνα, εννοείται έξω εδώ πέρα, να νιώθεις πιο ασφαλής έξω από το να είσαι στο ίδιο στο σπίτι. Ναι. Για να καταλάβουν και οι ίδιοι πάνω κάτω ακριβώς τι συνέβαινε, θέλω να μου πεις το πιο light κακό γεγονός που συνέβη μεταξύ σας, σε εσένα πάντα, δηλαδή ποια ήταν η πιο light μορφή βίας η οποία έχεις νιώσει από αυτό το άτομο και ποια ήταν η χειρότερη, δηλαδή το σημείο το οποίο έφτασε στο απροχώρητο, ας πούμε. Ναι. Λοιπόν, μου έκανες πριν μία ερώτηση που για κάποιο λόγο... ναι, θυμήθηκα γιατί την απάντησα, γιατί ήταν μία από τις ερωτήσεις. Έλα, μου ήρθε τώρα κάτι, επειδή είναι τόσα πολλά. Σούπερ μάρκετ, ήμασταν στο σούπερ μάρκετ και κουβαλούσαμε τσάντες. Και εγώ, ως ένα πιο μικρόσωμο άτομο, περπάταγα λίγο πιο αργά. Εκείνος όμως ήθελε να γυρίσει σπίτι γρήγορα, να γυρίσει ένα βίντεο που ήθελε. Και βιαζότανε. Εντάξει, σπίτι, σούπερ μάρκετ, απόσταση ήταν ένα 15 λεπτό, έτσι όπως περπάταγα κι εγώ στο χελώνα. Αλλά επειδή τον ευρίασε αυτό, μέσα στο δρόμο, πέταξε τις σακούλες κάτω και με έσπρωξε. Σε φάση περπάτα, προχώρα. Και το θυμάμαι πάρα πολύ χαρακτηριστικά ότι οι άνθρωποι γύρισαν και με κοίταξαν. Είσαι καλά? Και χαμογέλασα εγώ, επειδή μίλαγε στη δικιά μας γλώσσα, οπότε οι Σκοτσέζοι δεν μπορούσαν να καταλάβουν τι γίνεται. Χαμογέλασα και ήμουνα όλα ok. Και απλά περπάτησα πιο γρήγορα. Αυτό ήταν ένα από τα light, ξέρω εγώ, σπρώξιμο και move your ass, bitch. Οπότε ναι. Πάμε τώρα θες να πάω στο πιο βαρύ? Μόνο αν εσύ θες. Θέλω, δεν είναι θέμα. Είναι ήδη βαρύ, ό,τι έχεις πει είναι πολύ βαρύ, οπότε... Λοιπόν, το πιο βαρύ που το θυμάμαι και η αλήθεια είναι ότι σπαρταράω μέσα μου ακόμα, γιατί δεν μπορώ να το πιστέψω. Ήτανε στο σπίτι, απογευματόβραδο, καθόμασταν στον καναπέ, προσπαθούσα, επειδή τον αγαπούσα όπως ανέφερα πολλές φορές, επειδή τον αγαπούσα πάρα πολύ, του ανέφερα αυτά που με πληγώνουνε. Του έκανες μια συζήτηση. Ναι, και δεν ήταν η πρώτη φορά. Ναι. Του έκανα μια συζήτηση στο ότι δεν μπορώ άλλο, δεν γίνεται, δεν μπορούμε να συνεχίσουμε έτσι και ότι είμαι πολύ κουρασμένη και δεν το νομίζω ότι αξίζω κάτι τέτοιο, γιατί προσπαθώ να κάνω τα πάντα για να τον κάνω χαρούμενο. Και ακολούθησε ένας διάλογος, ας το πούμε, διαμάχη και τα λοιπά, ότι εγώ φταίω. Είναι δικό μου το λάθος, εγώ φταίω για το ότι γίνεται στην ουσία.
εγώ αυτό που τον θυμώνω και με χτυπάει. Και δεν μπορούσε να το χωρέσει αυτό το μυαλό μου. Και όταν πήγα να κάνω stand-up, το θυμάμαι έτσι σαν slow motion, μου ήρθε μία ανάποδη, στην κυριολεξία, ανάποδο χαστούκι. Δεν ξέρω, άμα ήταν χαστούκι, δεν μπορώ να θυμηθώ χαστούκι ή φάση back fist. Και μου άνοιξε όλη η μύτη. Και απλά κοίταξα γύρω μου και είδα παντού αίματα. Στην κυριολεξία παντού αίματα. Και κοίταξα τα χέρια μου, κοίταξα εκείνον και μετά λιποθύμησα. Μετά ήταν σε φάση, είχα αποσυνδεθεί από το σώμα μου και έβλεπα τι γινόταν στην ουσία. Νόμιζα ότι πέθανα. Και θυμάμαι ότι με σήκωσε. Σε φάση ήταν, oh fuck. Γαμώτο, τι έγινε, ψόφισε. Τι έκανα. Θυμάμαι φώναζε συνέχεια τι έκανα και τι έκανα. Και πώς θα τη σηκώσω, πώς θα το ένα. Μίλαγε στον εαυτό του συνέχεια. Και θυμάμαι με σήκωσε. Το θυμάμαι τόσο χαρακτηριστικά. Με πήγε στο ντουζ. Με κρέμασε σε φάση κάτω από το ντουζ. Και μου έβαλε νερό στο κεφάλι, κρύο, πίσω στο κεφάλι. Και άνοιξα τα μάτια μου και εγώ νομίζω ότι ήταν η μύτη μου, αλλά παίζει να ήταν μόνο η μύτη μου. Δεν θυμάμαι να χτυπήσει κάτι άλλο. Αλλά έβλεπα το αίμα να φεύγει, δηλαδή αρκετά. Και όταν άνοιξα τα μάτια μου, σηκώθηκα μόνη μου, τον έκανα σε φάση πέρα και είδα τον εαυτό μου, πήγα και είδα τον εαυτό μου στον καθρέφτη και παιδιά η μύτη μου από εδώ που τη βλέπεις είχε πάει εκεί. Δεν ξέρω, φάση, ναι, δεν μπορούσα να γνωρίσω τον εαυτό μου στον καθρέφτη. Και ξαναλιποθύμησα. Δεν έμενα και σε σημείο, λιποθυμούσα. Μετά πολλά πήγα στο νοσοκομείο. Με άρπαξε, πήγαμε στο νοσοκομείο. Μου είπε, θέλεις να πάμε στο νοσοκομείο? Προσπαθούσε να το αποφύγει. Γιατί στο νοσοκομείο αυτά, όταν τα βλέπουν εδώ πέρα, σε ρωτάνε, φιλενάδα, θυμάμαι, δεν έφευγε από το δωμάτιο. Δεν ήθελα να με αφήσει μόνη μου, να μιλήσω, να έχω ρε παιδάκι μου time to time, one to one με την νοσοκόμα. Ναι. Η νοσοκόμα με ρώτησε έτσι όπως προσπαθούσε να μου πιάσει τη μύτη, τι έγινε, πώς το έπαθες, και είπα αυτή τη δικαιολογία. Απλά μίλαγα με το αγόρι μου και γλίστρισα κάπως και έπεσα και χτύπησα το πρόσωπό μου στη γωνία της πολυθρόνας. Ναι. Και με κοίταξε η νοσοκόμα, χτύπησε στο κεφάλι σου, το πρόσωπό σου, έκανες δηλαδή, έπεσε με το πρόσωπό σου στη γωνία της πολυθρόνας. Ναι, είσαι σίγουρη? Τον κοίταξα, με κοίταξε με ένα βλέμμα που δεν θα το ξεχάσω ποτέ μου, σε φάση πρόσεξε τι θα πεις, και λέω ναι, έτσι έγινε. Και θυμάμαι την νοσοκόμα να λέει, θέλεις μήπως να μείνουμε λίγο μόνες για να σου προσέξω τις πληγές και τα λοιπά? Και πετάχεται και εκείνος και είπε, όχι, έτσι κι αλλιώς πρέπει να πάμε σπίτι, αφού νιώθει καλύτερα. Και έτσι έγινε. Εσύ μετά από αυτό το γεγονός, ήλπιζες, πίστευες ότι θα συνειδητοποιήσει τι έχει κάνει και θα σταματήσει? Ναι, γιατί μου ζήτησε 1000 συγγνώμη και μου είπε ότι είναι ένα τέρας. Το θυμάμαι χαρακτηριστικά, έλεγε με monster, γιατί μίλαγε στα αγγλικά, στα ελληνικά, είχε πάθει τραλαλά. Μου είπε ότι νιώθει τέρας και ότι δεν έπρεπε να το κάνει αυτό και βγήκε εκτός εαυτού και του είπα ότι πρέπει να το παλέψουμε και οι δύο. Να προσπαθώ και εγώ να μην σε θυμώνω, αλλά και εσύ να προσπαθείς να καλμάρεις τα νεύρα σου. Στην ουσία όμως εγώ δεν έκανα τίποτα, δεν θύμωνα κανέναν. Προσπαθούσα να το κάνω χαρούμενο, αυτό, τίποτε άλλο. Αντί να κάνω χαρούμενη εμένα δηλαδή, είχα κάνει focus εκείνον. Γιατί μου είχε περάσει το μήνυμα αυτό, ότι είμαι άχρηστη. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα μόνη μου και τον έχεις ανάγκη. Τον έχω ανάγκη στην ουσία και ότι όλα αυτά που συμβαίνουν επειδή εγώ φταίω. Στο είπα και εσένα κιόλας, θα ανέβαζα ένα ανώνυμο story στο Instagram για τα παιδιά τα οποία με ακολουθούν εκεί και έχουμε κάποιες επαφές και μιλάμε, σχετικά με το τι ερωτήσεις θα είχα να κάνουν σε ένα άτομο το οποίο έχει υποστεί βία σε μία σχέση. Και η αλήθεια είναι ότι έγινε ένας μικροχαμός. Γενικά μου στείλαν πάρα πολλά άτομα, δεν το περίμενα. Πολλοί μου στείλανε τις ίδιες ερωτήσεις, οπότε κάναμε μία σούμα στην ουσία τώρα, γενικότερα.
και τις έχεις δει λίγο πολύ κι εσύ, οπότε πάμε να τις απαντήσουμε στα παιδιά. Λοιπόν, η πρώτη ερώτηση που έχουμε είναι η εξής. Τι προφίλ διατηρούσε μέχρι να εμφανιστούν τα πρώτα σημάδια κακοποίησης? Λοιπόν, εγώ όταν τον πρωτογνώρισα, ήταν ένας άνθρωπος που του άρεσε έτσι η ησυχία, δηλαδή φαινόταν έτσι χαμηλών τόνων. Ρε παιδάκι μου είπε ότι ήταν ένας άνθρωπος που πέρασε αρκετά, ότι η οικογένειά του, το οικογενειακό του προφίλ τέλος πάντων δεν ήταν το καλύτερο. Εντάξει, δεν θέλω να αναλύσω τα δικά του οικογενειακά, μιας που και για μένα αυτό είναι μια δικαιολογία. Αλλά θέλω να τονίσω ότι ρε παιδάκι μου, όταν τον πρωτογνώρισε ήταν έτσι άνθρωπος τρυφερός, μου δείχνε αγάπη, μου έδειχνε ότι ήταν προστατευτικός και μπορώ να πω ότι ήταν υπερ προστατευτικός. Και όλο αυτό μου έδωσε έτσι μια κτητικότητα. Ένιωθες ότι είναι κτητικός απέναντί σου, ας πούμε? Ναι, που στην αρχή αυτό για μια κοπέλα και μια νέα κοπέλα είναι σε φάση ότι wow, ξέρω εγώ ναι, θέλει να είμαι δικιά του, το δείχνει, δεν τρέπεται, με κρατάει στον δρόμο, ξέρω εγώ, σφιχτά, θα κάνει stand-up για μένα, αλλά όλα αυτά ήταν, ρε παιδάκι μου, φέση. Στην ουσία, ήταν ένα φέση, έτσι. Υπήρξαν δηλαδή στιγμές που θα περπατούσαμε στο δρόμο, ξέρω εγώ, και εντάξει, ξέρεις, υπάρχουν 1.002 άνθρωποι εκεί έξω που όπως περπατάς θα κάνεις ένα eye contact, αλλά όχι ένα eye contact πονηρό. Όπα, είσαι στο δρόμο, κάτσε να κάνω πιο εκεί φάση. Αυτός θα το έκανε ως καυγά, θα το δημιουργούσε ως καυγά, σε φάση τι κοιτάς, τι κάνεις, τι ράνεις. Εντάξει, και είσαι 14 χρονών και λες wow, ξέρω εγώ, ναι, δεν σηκώνω πολλά. Ένιωθες ότι έχει 100% ενδιαφέρον πάνω σου? Ναι, το είχα δει έτσι, ως μια νέα κοπέλα, αλλά δεν ήταν έτσι. Δεν ήταν φυσιολογικό, τώρα το βλέπω. Αλλά τότε, ως ένα 14χρονο, 15χρονο κορίτσι, δεν μπορείς να το δεις, δεν μπορείς να το αφουγκραστείς και αν το κάνεις, μπράβο σου πραγματικά. Αλλά εγώ, σαν Μέρη, σε αυτή την ηλικία δεν μπορούσα να το κάνω, έτσι, δεν γινότανε. Οπότε μου είχε παρουσιάσει αυτό το προφίλ στην αρχή, το οποίο, όπως είπα, ήμουνα ok με αυτό, απλά όταν κατάλαβα αυτή την κτητικότητα και τα λοιπά, μου είχε δώσει την αφορμή ότι εσύ φταίς, δίνεις κάποιο δικαίωμα, κατάλαβες. Οπότε μου φυτεύτηκε δηλαδή η ανοχή. Μπράβο, αυτό, to the point. Οπότε ναι. Η επόμενη ερώτηση είναι ποιο ήταν το πρώτο ερέθισμα στο οποίο εκδήλωσε βίαιη συμπεριφορά? Λοιπόν, να η ερώτηση. Ναι. Ήμουνα στο σπίτι του. Ήταν έτσι νομίζω στους 3 με 4 μήνες που ήμασταν μαζί. Στην Αθήνα. Αθήνα, ναι. Και υπήρξε μία συντριβή με τη μητέρα του. Να πω ότι με τη μητέρα του δεν τα πήγαινε εξ αρχής καλά και ότι είχε εμφανίσει βία και στη μητέρα του. Άσχημη, πολύ άσχημη βία. Αλλά και η μητέρα του, το λέω τώρα ξεχωριστά, δεν έχει σημασία, ήταν και εκείνη ένα τοξικό άτομο για μένα. Δεν θα μπω σε ανάλυση αυτό, διότι μιλάμε τώρα για μία ιστορία, δεν μιλάμε τώρα για το background της οικογενειακής του κατάστασης. Τσακώθηκε με τη μητέρα του, άσχημα. Μπορούσα να ακούσω δηλαδή φωνές από το δωμάτιο, μπορούσα να ακούσω χτυπήματα. Δεν μπορούσα να καταλάβω τι γινόταν γιατί είχα σοκαριστεί. Και όταν γύρισα από το δωμάτιο ήμουνα τόσο σοκαρισμένη που τον κοίταξε σε φάση τι έγινε. Και ήρθε out of the blue και μου τράβηξε ένα χαστούκι, όλο δικό μου. Τα είδα όλα μπλε. Και σοκαρίστηκα τόσο πολύ που τον κοίταξα. Σε φάση τι έγινε. Και έφυγα. Και δεν έφυγα τελείως. Πήρα το ανασασέρ, έφυγα, κατέβηκα μέχρι κάτω και ήρθε και με πρόλαβε και μου λέει συγγνώμη, δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. Δεν έχω ξανακάνει ποτέ κάτι τέτοιο. Oh my god, I'm so sorry, δεν το ήθελα πραγματικά. Δεν είμαι τέτοιος άνθρωπος και το συγχώρεσα. Εσύ πίστευες ότι η αφορμή για αυτό ήταν επειδή είχε
είχε έρθει σε καυγά με τη μητέρα του πριν και πιστεύεις ότι ήταν πολύ φορτισμένος και το έκανε τότε? Το δικαιολόγησες έτσι? Αυτό μου είπε. Αυτό μου είπε και το δικαιολόγησα εγώ ως έτσι, γιατί όπως είπα τον αγαπούσα πάρα πολύ και δεν πίστευα ότι αυτός ο άνθρωπος μπορούσε να φτάσει σε αυτό το σημείο. Επίσης, μπορώ να πω ότι οι άνθρωποι, οι γυναίκες που βιώνουν κάτι τέτοιο και οι άντρες που βιώνουν βία από τους συντρόφους τους, είμαστε συνήθως οι άνθρωποι που πιστεύουμε ότι μπορούμε να το αλλάξουμε. Μπορούμε να τους αλλάξουμε. Μπορούμε να βγάλουμε κάτι καλύτερο, ένα καλύτερο εαυτό μέσα από αυτούς. Και μετά από αυτό, στην προσπάθειά μας να το κάνουμε αυτό, χανόμαστε εμείς. Χανόμαστε εμείς και κατηγορούμε τον εαυτό μας. Οπότε τέτοιοι άνθρωποι, και βάζω τον εαυτό μου μέσα, είμαστε λίγο αυτοκαταστροφικοί. Γενικότερα ο άνθρωπος έχει τη φύση της αυτοκαταστροφής μέσα του. Απλά εμείς, όταν το περνάμε αυτό, φαντάζομαι ότι φτάνουμε στο κόκκινο σε αυτό το σημείο. Οπότε ναι. Βάσει με αυτό που είπαμε τώρα, θέλω να σου κάνω την τρίτη ερώτηση. Τι ήταν αυτό που σε κρατούσε από το να φύγεις? Να πεις τέλος. Λοιπόν, όπως ανέφερα, είχα την ευκαιρία να μπω μέσα στο χώρο του YouTube. Μιλάμε τώρα για χρόνια πριν, δηλαδή φάση πότε? 2012-2011, κάπου εκεί. Στις πολύ αρχές του στην Ελλάδα. Ναι, που ήταν κάτι σε πολύ αρχικό στάδιο, υπήρχε μεγάλο ενδιαφέρον, δηλαδή τότε ήταν που χτιζόταν το κοινό του ελληνικού YouTube και είχα κάνει κάποια έτσι δοκιμαστικά βιντεάκια και είδα ότι ρε παιδάκι μου υπήρξε μια απήχηση και τα λοιπά και είδα ότι μέσω του συγκεκριμένου ατόμου περνάγαμε καλά, είχαμε ωραίες στιγμές. Οπότε είχα κάνει focus σε αυτές τις ωραίες στιγμές. Και πίστευα ότι μέσω από αυτό θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε έτσι κάτι όμορφο. Για μένα δεν ήταν εύκολο να φύγω έτσι απλά, γιατί όπως είπα, πίστευα ότι μπορούσα να τον αλλάξω και μπορούσα να τον βγάλω μέσα από αυτή την τοξική σκέψη, τοξική σχέση με την οικογένειά του, ότι μπορούσαμε να έχουμε ένα happy ending, έτσι. Οπότε, ναι, γι' αυτό δεν μπορούσα να φύγω. Τον αγαπούσα και πίστευα σε εμάς. Δεν πίστευα, δεν χώραγε το μυαλό μου ότι αυτό θα συνεχιζότανε. Πίστευα ότι θα άλλαζε. Οι επόμενες ερωτήσεις είναι κάπως κοινές, έχουν λίγο κοινό το νόημά τους. Είναι η πρώτη, πώς κατάφερες να είσαι μαζί με κάποιον τον οποίο φοβόσουν τόσο πολύ και το συναντούσες ενώ ήξερες τι θα γίνει? Λοιπόν, τον αγαπούσα τόσο πολύ που πίστευα και οι συζητήσεις που είχαμε μετά από κάθε χτύπημα και τα λοιπά, ότι δεν θα ξαναγινότανε. Δεν θα ξαναγινότανε. Δεν γινόταν όλες τις φορές, οι περισσότερες φορές ήταν έτσι, κάποιες φορές ήταν φάση τραβήγματα, σε άχρηστη, φύγε από εδώ πέρα, τέτοια πράγματα. Μέχρι και το γεγονός ότι εάν σε απατήσω θα είναι δικό σου το λάθος. Και το λέω, έρχομαι να το δέσω εδώ, ότι πριν ανέφερες τη σεξουαλική βία. Η σεξουαλική βία δεν είναι απλά μια απλή παρενόχληση, είναι ότι εάν δεν κάνεις αυτό, θα πάνε να το κάνουν με κάποια άλλη. Πολλές γυναίκες δεν το καταλαβαίνουν αυτό. Και για μένα αυτό είναι μια σεξουαλική βία. Υπήρξαν πράγματα που δεν ήθελα να τα κάνω. Αλλά ένιωσα ότι έπρεπε να τα κάνω για να μην το χάσω. Ένιωσα ότι όλος μου ο κόσμος περιτριγυριζόταν από εκείνον. Δεν είχα μια δικιά μου γνώμη. Δεν με άφηνε να έχω μια δικιά μου γνώμη. Και όταν είχα μια δικιά μου γνώμη, φρόντιζε να την καταρρύψει αυτή τη γνώμη. Δεν έφυγα, δεν μου ήταν εύκολο να φύγω όπως είπα και πριν, διότι με έκανε να πιστεύω ότι υπάρχει κάτι καλύτερο μελλοντικά. Είχα την ελπίδα, μπράβο, μου είχε δώσει εκείνος την ελπίδα ότι υπήρχε κάτι καλύτερο. Ότι I'm better than that, believe me, please have some trust. Αυτό. Τι είναι αυτό που χρεώνες στον εαυτό σου και το άφηνες να σου επαναλαμβάνεται αυτή η διαδικασία στην ουσία? Ότι φταίω εγώ. Το έχεις πιστέψει? Το είχα πιστέψει ότι έφταιγα εγώ, ότι ήταν δικό μου το λάθος. Το τι γινότανε ήταν καθαρά δικό μου το λάθος. Δηλαδή, με είχε πείσει ότι αυτό που έδειχνε δεν είναι. Δεν είναι. Επειδή υπήρξαν φορές το manipulation. Εντάξει, μιλάμε παιδιά
δεν μπορείτε να φανταστείτε τι χείριση γινότανε, τι... Με έκανε να πιστεύω ότι, ρε παιδάκι μου, όλα αυτά γίνονται επειδή κάνω κάτι εγώ λάθος και άμα άλλαζα κάτι σε μένα, αυτά δεν θα γινόντουσαν πια. Τόσο απλό. Είναι τόσο απλό. Και εσύ έψαχνες να βρεις τι είναι αυτό που μπορείς να αλλάξεις, ας πούμε. Ναι, ήταν τόσο απλό. Δεν μπορούσα να καταλάβω ότι ήμουνα completely normal, έτσι. Ήτανε τέρμα manipulate. Ήτανε πάρα πολύ χειριστικός και μπορούσε να κάνει μια κατάσταση, να είναι αυτό στο θύμα. Δηλαδή, ήταν τόσο εύκολο να βάλει τον εαυτό του μέσα σε μια κατάσταση και να το βάλει, είμαι το θύμα ουσιαστικά, ότι εσύ με κάνεις και βγάζω αυτόν τον εαυτό που έχω αυτή τη στιγμή, αυτόν τον κακό εαυτό. Και ότι δεν θέλω να είμαι μαζί σου γιατί εσύ με κάνεις έτσι. Τώρα περνάμε στην επόμενη ερώτηση, η οποία υπήρχαν πάρα πολλά άτομα που την κάνανε, έστω παρόμοια. Πώς το αντιμετώπισες και αν ζήτησες βοήθεια? Παιδιά, δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο να ζητήσεις βοήθεια στο έτσι. Δεν μπορείς να σηκωθείς ένα πρωί και να πεις, ξέρω εγώ, με το πρώτο χτύπημα στη φάση δηλαδή εγώ πέρασα πολύ καιρό για να καταλάβω το τι με πήρε και το πόσο καιρό με πήρε δηλαδή για να μιλήσω κτλ. Δεν ζήτησα κατευθείαν βοήθεια, όπως είπα, γιατί πίστεψα ότι μπορούσα να το χειριστώ. Όταν ήρθε η στιγμή να ζητήσω βοήθεια, είχα χωρίσει ήδη. Ήταν το τελευταίο χαστούκι που έφαγα. Και τον ευχαριστώ γι' αυτό. Γιατί ξαφνικά μέσα σε κάτι δευτερόλεπτα είδα τον εαυτό μου απλά να περιτριγυρίζεται. Ήμουνα κολλημένη σε ένα κύκλο που έπρεπε κάπως να σπάσω αυτόν τον κύκλο. Είχα πυρετό και δεν είχα κάνει τα πιάτα. Έτσι, αστείο. Και μου είπε να πάω να κάνω τα πιάτα και του είπα, σηκώθηκα απλά ένα πρωί και ήμουνα σε φάση, you know what, είμαι άρρωστη, κάντε εσύ. Και όταν γύρισα και είπα κάτι τέτοιο, ήταν σε φάση, excuse me, από πού και ως που εσύ μου μιλάς έτσι. Ναι. Και όταν με χαστούκισε, απλά χαμογέλασα και είπα, εντάξει, θα τα κάνω. Έχω ένα meeting στο pub, πρέπει να πάω. Δεν είχα κανένα meeting στο pub. Θα γυρίσω σε λίγο. Το pub ήταν 2 λεπτά από το σπίτι μου. Πήρα τα κλειδιά, δεν πήρα τίποτα άλλο μαζί μου. Δεν πήρα λεφτά, δεν πήρα ταυτότητα, δεν πήρα τίποτα. Πήρα τα κλειδιά, πήγα στο pub και μίλησα τότε σε ένα manager μου, καλά να είναι εκεί που να είναι. Και του είπα, ξέρεις κάτι, χρειάζομαι βοήθεια. Δεν μπορώ. Νομίζω ή θα ζητήσω βοήθεια ή απλά κάποια στιγμή δεν θα έρθω δουλειά και αυτό θα σημαίνει επειδή θα έχω πεθάνει. Κάπου. Κακοποιούμε. Εκείνη τη στιγμή κλείνει πόρτες στο pub, ήταν λίγο πριν ανοίξουμε. Με βάζει στην κουζίνα. Τότε δούλευα και με ένα πολύ καλό μου φίλο. Είπε στους συναδέλφους και τα λοιπά τι συμβαίνει, είπε άμα τον δείτε να έρχεται, είμαστε σε meeting, δεν μπορεί να μπει μέσα, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Τόσο πολύ. Και πράγματι πέρασε. Ήρθε, πέρασε, σε φάση τι κάνεις τόση ώρα και χωρίς να κινήσουμε υποψίες είπαμε ότι είναι σε ένα meeting και τα λοιπά και ότι είμαστε busy και λέει ναι, απλά δεν μου είχε πει για αυτό το meeting, ξέρω εγώ, και ήταν πολύ απότομο. Οπότε αυτός είχε αρχίσει σιγά σιγά να χτίζει υποψίες μέσα του. Μπορώ να σου πω ότι ήταν η τελευταία μέρα που τον είδα. Που τον είδα ως σύντροφο. Δηλαδή εκείνη η μέρα δεν ξέρω, ήταν το χαστούκι της θείας φώτισης να το πω, δεν ξέρω πώς να το περιγράψω. Οπότε, ναι, ζήτησα βοήθεια, ήρθε ένας φίλος, μπήκαμε στο αμάξι και του είπα «Τάδε», δεν θέλω να πω το όνομά του, «Τάδε, τόσο καιρό συμβαίνει αυτό» και το θυμάμαι χαρακτηριστικά, φίλε, να κοπανούσε το κεφάλι του στο τιμόνι, να χτυπάει και η κόρνα ταυτόχρονα. Γιατί δεν μίλησες, γιατί δεν μου το πες. Γιατί, παιδιά, δεν είναι εύκολο να το πεις, γιατί πολλοί πιστεύουν ότι εγώ πιστεύω ότι δεν θα με πίστευε κανείς, ότι αυτό που συμβαίνει δεν είναι αληθινό. Ήταν πολύ τρομακτικό, δεν θα με πίστευε κανείς. Και άμα δεν πιστέψει κανείς, και αν αυτό το άτομο κάνει κάτι στην δικιά μου οικογένεια,
Και αν πάω να μιλήσω και με σκοτώσει? Και αν όντως δεν με πιστέψει κανείς και δεν υπάρξει βοήθεια από κανέναν και τίποτα? Και πού θα μείνω? Θα με διώξει από το σπίτι. Πού θα μείνω? Στην ουσία απάντησες και την επόμενη ερώτηση κάπως τώρα, η οποία λέει όταν σκεφτόσουν να ζητήσεις βοήθεια, φοβόσουν μήπως να ζητήσεις, φοβόσουν Παιδιά, ότι δεν θα σε βοηθήσουν? ήταν τόσο τρομακτικό. Δηλαδή, έχω ακούσει τόσους πολλούς που λένε γιατί τώρα, γιατί ζητάς βοήθεια μετά από 4 χρόνια και δεν ζήτησες εκείνη τη στιγμή που σε χτύπησε. Είναι πολύ τρομακτικό. Δηλαδή, να έλεγα τι, πού, και να έλεγα και ο πατέρας μου γύρισε και μου περάσει μέρη. Αν είναι δυνατόν, δεν μπορούσε να σηκώσει το τηλέφωνο και να πεις μπαμπά, πάρ' το πρώτο αεροπλάνο και έλα να με πάρεις, ή μαμά? Όχι. Δεν ήταν εύκολο, γιατί ένιωσα ότι είμαι ένας μπελάς. Γιατί αυτό έτσι με έκανε να νιώσω και το συγκεκριμένο άτομο, ότι ήμουν ένας μπελάς, ότι όλα αυτά που γίνονται εξαιτίας μου και ότι είναι κάτι που πρέπει να δουλέψω εγώ και να αλλάξω εγώ, ώστε να μην γίνεται όλο αυτό. Δεν είναι εύκολο. Και εκτός από αυτό, είπα ότι ήταν τόσο χειριστικός που δεν είχα access στα λεφτά μου. Δεν είχα access στο σπίτι μου, δεν είχα access σε τίποτα. Οπότε και υπήρξαν φορές που με είχε διώξει και από το σπίτι για να μου το δείξει. Να μου δείξει ότι άμα πας να κάνεις κάτι, δεν έχεις access. You're alone. Πού θα πας? Δεν με είχε κάνει ότι θα πήγαινα αστυνομία, δεν με είχε κάνει... Με είχε φοβήσει και με είχε προετοιμάσει τόσο πολύ καλά, ώστε να μου κλείσει το στόμα. Το είχε καταφέρει κι όμως, ναι. Και όπως είπα, ήμουνα σε μια τέτοια ηλικία που ήμουνα πολύ πλαστελίνη. Μιλάμε τώρα για πολύ μικρές ηλικίες και του κάνεις brainwash ότι αυτό είναι normal, αυτό το ένα, αυτό το άλλο. Βέβαια, εγώ μεγάλωσα σε μια οικογένεια γεμάτο αγάπη. Ποτέ δεν είχαμε βία. Εντάξει, δεν μιλάμε, ξέρεις, η κλασική ελληνική οικογένεια. Εντάξει, Τιμωρία. Ναι, τιμωρία στο δωμάτιο κτλ. Μεγάλωσα σε ένα περιβάλλον γεμάτο αγάπη. Απλά ξέρεις, ήμουνα λίγο rebel, ρε παιδάκι μου, αλλά ήμουνα και λίγο κολλημένη με το τι θα πει ο τάδε, η σχέση μου τότε. Έφτασες ποτέ στο σημείο ίσως να θες να μιλήσεις, να έχεις σκεφτεί κάποιο άτομο να μιλήσεις και να μην το κάνεις? Δηλαδή προσπάθησες να ζητήσεις βοήθεια? Παιδιά, το έχω... Ναι. Λοιπόν, μου ήρθε τώρα έτσι ένα λαμπί, γιατί είναι τόσο πολλά που έτσι... Θέλεις να σου πω, δεν ξέρω να το πιστέψεις. Είχα γνωρίσει μια Ελληνίδα, εδώ πέρα, δεν θυμάμαι καν το όνομά της, που βρήκα το θάρρος και της είπα τι έγινε. Και αυτή η κοπέλα μετά από 2 μέρες χάθηκε, δεν μου μίλησε ποτέ ξανά, τίποτα. Εξαφανίστηκε. Και μου το είπε, όταν προσπάθησα και την βρήκα, μου είπε δεν θέλω να έχω ανάμειξη. It's not my problem. Άρα αμέσως αυτό προφανώς σου έδωσε και την ιδέα ότι δεν θα μπορέσεις να βρεις ποτέ Γι' βοήθεια. αυτό το λόγο. Αυτός ήταν και ο λόγος που δεν ζήτησα κατευθείαν βοήθεια. Μου είχε φυτευτεί στο μυαλό μου ότι... Δεν θα με βοηθήσει κανείς. Ναι, δηλαδή και αυτοί οι άνθρωποι, άντρες, γυναίκες που γυρνάνε και λένε έπρεπε να μιλήσεις, εάν δεν μπείτε στα παπούτσια του ολουνού και δεν βιώσετε την ομή κατάσταση, το τι συμβαίνει, μην κρίνετε. Και ερχόμαστε να απαντήσουμε τώρα πάνω σε αυτό που είπες, γιατί είναι πολύ κοινό και στην ουσία το είπες λίγο ήδη. Γιατί τώρα? Μιλάω τώρα για τους ανθρώπους που έχουν βιώσει βία, άντρες, γυναίκες, που δεν μπορούσαν να μιλήσουν πριν. Γιατί όπως είπα, ελπίζω να έχω γίνει κατανοητή ότι δεν ήταν εύκολο να μιλήσεις. Όταν βρίσκεις το θάρρος και τη δύναμη και σου έρθει να μιλήσεις, μιλάς. Δεν έχει σημασία πότε είναι. Άμα είναι μετά από 2 χρόνια, άμα είναι μετά από 3 χρόνια. Σημασία έχει που μιλάς και το κάνεις. Και κάνεις raising αυτό το awareness ότι συνέβη αυτό σε μένα και δεν το κρύβεις. Γιατί αυτό θα μπορούσε να συμβεί στην κόρη σου, στην αδερφή σου, στον αδερφό σου, στο φίλο σου, στη φίλη σου, στον οποιοδήποτε. Οπότε μιλάω τώρα που πατάω στα πόδια μου στην ουσία και είμαι γενναία και έχω αναπτύξει πλέον, τα έχω βρει με τον εαυτό μου πάνω σε αυτό το σημείο, τα περισσότερα, γιατί έχουν μείνει και κάποια τραύματα, προφανώς. Από τη στιγμή που μπορώ να μιλήσω τώρα και νιώθω γενναία, why not? I mean, ναι. Μου έκανες τέλεια πάσα και για την επόμενη ερώτηση. Είναι ένα γεγονός το οποίο σε έχει στιγματίσει? Ναι. Λοιπόν, αργότερα δηλαδή, όταν προφανώς και έκανα και άλλες σχέσεις μετά από αυτή τη σχέση και άρχισα να κάνω και φίλους και παρέες που για μένα ήταν κάτι που δεν ήταν normal.
δεν μου είναι εύκολο να ανοιχτώ σαν άνθρωπος και να εμπιστευτώ κατευθείαν κάποιον. Δηλαδή με παίρνει πολύ καιρό και μέχρι να καταλάβω τι ήταν normal και τι όχι. Δηλαδή ήμουν σε μία σχέση, έτσι, μετά το πρώην μου, που ήθελα να βγω έξω. Και ρώταγα τότε, θα βγω έξω, είσαι ok με αυτό? Και γύρναγε ο άνθρωπος και μου λέγε, γιατί με ρωτάς? Με ρωτάς αν είναι ok να βγεις εσύ έξω? Προφανώς και είναι ok να βγεις έξω. Ok, θα είμαι εκεί με αυτά τα άτομα, είσαι ok με αυτό? Γιατί μου δίνεις τόσες πολλές πληροφορίες? Γιατί νιώθεις guilty ότι θα βγεις έξω και θα κάνεις κάτι για τον εαυτό σου? Δεν πρέπει να νιώθεις έτσι. Αυτό εγώ, για να το καταλάβω, με πήρε συνολικά ένας χρόνος, έτσι. Και τώρα πιο πολύ που είμαι κιόλας με αυτή τη σχέση που είμαι, με έχει κάνει και έχω καταλάβει πολλά πράγματα και έχω ανοιχτεί πάρα πολύ ως άνθρωπος και είμαι σε φάση, δεν νιώθω ντροπή για το ότι έχει γίνει. Να πούμε γεια σου, Ρόβι. Να πούμε γεια. Αλλά ναι. Πώς αισθάνεσαι σχετικά με αυτό σήμερα? Έχεις καταφέρει να το ξεπεράσεις ψυχολογικά? Παιδιά, τα τραύματα είναι τραύματα και υπάρχουν φορές που κάποιος θα γυρίσει να κάνει αυτό, να ξύσει το κεφάλι του και θα βρεθώ στην άλλη γωνία του δωματίου εγώ. Εντάξει, δεν συμβαίνει τόσο πολύ πια, αλλά όταν σύμβαινε, για μένα, εσύ τι πιστεύεις, δεν ήταν ένα τραύμα αυτό? Δηλαδή, φαντάσου να πας να ξυστείς και να πω, τι κάνεις εκεί πέρα, σε φάση θα με χτυπήσεις? Είναι ένα τραύμα. Είναι ένα τραύμα. Ή επίσης σε μια τραυματική εμπειρία είναι ότι εγώ θέλω να πάρω ένα ok, it's okay with me, να βγω έξω να κάνω το οτιδήποτε. Δηλαδή με πήρε πολύ καιρό. Τώρα προφανώς θα είμαι σε φάση, όπως τώρα για παράδειγμα ο σύντροφός μου. Ήρθα τώρα εδώ πέρα μαζί σου, είμαστε σε ένα στούντιο εγώ και εσύ, είσαι ένας άνδρας, είμαι μια γυναίκα. Παλιά αυτό με τον προηγούμενο σύντροφό μου θα ήταν ένα μεγάλο no. Έτσι, θα ήταν ένα νο. Τι πας να κάνεις εκεί? Προφανώς αυτή τη στιγμή έχω την ελευθερία και δεν λέω ευχαριστώ σε κανέναν και πρέπει να την έχω και ο καθένας μας πρέπει να την έχει, ότι είμαι εδώ πέρα με ένα φίλο, με μία φίλη, με το οτιδήποτε είσαι και περνάω όμορφα και είναι κάτι πολύ το normal, φυσιολογικό και έτσι πρέπει να είναι. Και δεν πρέπει να νιώθεις, άμα είσαι με κάποιον και νιώθεις τύψεις γι' αυτό, κάτι δεν πάει καλά. Και κάτι πρέπει να το σκεφτείς και να κάνεις ένα backup και να πεις, είναι normal που νιώθω έτσι, γιατί νιώθω έτσι? Εάν ο σύντροφός σου δημιουργεί τύψεις που είσαι έξω και περνάς καλά, φύγε. Φύγε, γιατί είναι τοξικό. Να περνάς καλά γιατί περνάς καλά για σένα. Πρώτα να σκέφτεσαι τον εαυτό σου. Τέλεια. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη ερώτηση, που είναι η πρώτη τελευταία. Είναι η εξής. Σήμερα, αυτή τη στιγμή ή γενικότερα, έχεις λάβει μέτρα κατά του θήτη? Λοιπόν, θα κάνω stick up σε αυτή την ιστορία, στο τελευταίο, για να έρθω να το δέσω, να καταλάβετε δηλαδή όλοι σας πώς τελείωσε αυτό και το τι έγινε. Περιττό να πω ότι νιώθω ευγνώμων, ότι στο κράτος που βρίσκομαι, το θέμα σεξουαλικής βίας, σωματικής, ευχαριστώ. Σωματικής και ψυχολογικής βίας, there you go. Εδώ πέρα το παίρνουν πάρα πολύ σοβαρά και το η μικρότερη διάρκεια φυλάκισης που θα δώσουν σε κάποιον που το κάνει αυτό είναι 10 χρόνια. Πήγα στην αστυνομία. Δηλαδή δεν είναι ότι τελείωσε, χωρίσαμε και έφυγε και τελείωσε στο έτσι. Όχι. Γιατί όταν προσπάθησα να το κάνω αυτό και να το τελειώσω όμορφα και καλά, δηλαδή όχι χωρίς πολλά, θεώρησε μαγιά να το τραβήξει με ένα διαφορετικό τρόπο. Θυμάστε που σας είπα ότι ρε παιδάκι μου, είχε όλες τις πληροφορίες από τις κάρτες μου, από τα χρήματα κτλ, ότι δεν είχε κάποιο κοντρόλ. Λοιπόν, εγώ δούλευα σε 2 δουλειές. Πώς το διάλογο γινότανε από τα κανονικά 1.200 και 1.300 που έβγαζα το μήνα να μου μένουν στην άκρη, να μου μένουν 300 και 400 λίρες. Πού τα τρώω ρε όλα αυτά τα λεφτά, τι γίνεται? Όλο αυτό τώρα μετά, έτσι. Όλο αυτό μετά που χωρίσαμε. Δηλαδή αυτός έμενε ακόμα εδώ πέρα, εγώ έμενα αλλού. Τότε ήταν που άρχισα να στεκόμαι και στα πόδια μου και να παίρνω την κατάσταση
στα χέρια μου, δηλαδή. Δεν ήξερες καταρχάς πώς δουλεύουν οι τράπεζες. Δεν ήξερα τίποτα, παιδιά, δεν ήξερα τίποτα. Δηλαδή ήταν τόσο χειριστικός που δεν με άφηνε να πάρω πρωτοβουλία. Οπότε άρχισα σιγά σιγά να παίρνω τα αυτά, να κάνω αυτά τα baby steps από μόνη μου. Πήγα στην τράπεζα, ζήτησα ένα bank statement και άρχισα να βλέπω Amazon, eBay. Εγώ δεν ήξερα πώς να κάνω παραγγελία online, ξέρω εγώ τότε, έτσι. Τίποτα. Εγώ δεν είχα παραγγείλει τίποτα. Τον έπαιρνα τηλέφωνο. Τι γινότανε και τι γινότανε και τι γινότανε. Το έχει καταλάβει ότι δεν απαντούσε. Γιατί του είχα στείλει και μήνυμα. Και λέω, ξέρεις κάτι, enough is enough. Κακοποιήθηκα. Πέρασα αυτά που πέρασα. Πήγα να πεθάνω. Θα πέθαινα και δεν θα ξέρουν οι γονείς μου πού και τι και πώς και γιατί. Και τώρα βρίσκομαι με 800 λίρες μείον. Που, I hope you know, τι είναι 800 λίρες, έτσι. Η ζωή μου όλη, 800 λίρες. Τότε κιόλας. Πήρα το λεωφορείο και πήγα στο πιο κοντινό αστυνομικό κέντρο που ήταν τότε εκεί. Και είπα θέλω να κάνω μια καταγγελία. Πήρα φωτοτυπίες, φωτογραφίες, μηνύματα, ό,τι είχα και δεν είχα μαζί μου σε μια τσάντα και πήγα και έδωσα κατάθεση. Η αστυνομικός καθόταν απέναντί μου και έγραφε ακριβώς ό,τι της έλεγα και στην ουσία της είπα από την αρχή, από ό,τι βίωσα εδώ πέρα στο Εδιμβούργο, μέχρι και τα λεφτά που μου πήρε από το λογαριασμό μου. Και για να καταλάβεις πόσο manipulative ήταν ο τύπος, πήγε να πείσει την αστυνομία ότι ξέρεις επειδή έγινε αυτό το ατύχημα και το misunderstanding με τις κάρτες, γιατί ήταν misunderstanding, ξέρεις οι πληροφορίες αυτές ήταν αποθηκευμένες ήδη στον υπολογιστή μου, οπότε έκανα αγορές χωρίς να το σκεφτώ. Λοιπόν, βλέπεις το όνομα της κάρτας. Ναι. Εντάξει. Ξέρεις ότι δεν είναι η κάρτα σου, όπως και ναι. Αυτό, δηλαδή ξέρεις ότι δεν είναι η κάρτα σου. Οπότε πήγε στην αστυνομία και η δικιά του εκδοχή ήταν ότι προσπαθεί να πάρει εκδίκηση επειδή πήρα κατά λάθος αυτό το ποσό από την κάρτα της και ότι όλα αυτά που λέω είναι ψέματα. Και πράγματι, η αστυνομία είναι δουλειά της, είναι αστυνομία. Να έρθει και να με ρωτήσει τι γίνεται εδώ. Εγώ όμως είχα πολλές αποδείξεις, είχα πει και είχα πάει και θέλω να το τονίσω αυτό τώρα, δεν ξέρω, ελπίζω να βοηθήσει αυτό και άμα είναι με κάποια κοπέλα τώρα, αυτή η κοπέλα να πάει και να το κοιτάξει αυτό, έτσι. Λοιπόν, μου είχε κάνει δώρα ένα αρκουδάκι Πίκατσου, δεν ξέρω αν το έχει πλύνει τώρα, έτσι. Υπάρχει αίμα, υπήρχε αίμα ακόμα εκεί πάνω στην ουρά. Άμα πάει και το δει και δει μια κοιλίδα θα δει ότι αυτό ήταν δικό μου αίμα, έτσι, το τι είχε γίνει τότε. Είχα πει στην αστυνομία ότι ναι, δικαίως και πιστεύετε ότι πιστεύετε, έρχομαι τώρα εγώ με αυτές τις αποδείξεις. Και τότε δεν είχα δικηγόρο, δεν είχα τίποτα. Μου είπε η αστυνομία από μόνη της, δηλαδή, τι δικηγόρο να βάλεις κοπέλα μου, εδώ πέρα μας έχεις έρθει, ξέρω εγώ, με ένα κάρο αποδείξεις. Τι να σου κάνει ο δικηγόρος, που μπορούσα να βάλω δωρεάν κιόλας. Στην ουσία, είπα ότι πηγαίνετε και ρωτήστε στην τότε δουλειά μου να δείτε τι άνθρωπος ήταν, επειδή δούλευε μαζί μου. Να δείτε πόσες φορές είχα έρθει χτυπημένη στη δουλειά και τους είπα διάφορες δικαιολογίες. Πηγαίνετε στο νοσοκομείο και πάρτε κατάθεση, ρωτήστε το τι έγινε. Όλα αυτά η αστυνομία δεν μπορεί να τα πει ως σε φάση είναι εκδικητικό αυτό. Δεν ήταν καθόλου εκδικητικό αυτό που έκανα. Ήταν πράγματα τα οποία έγιναν και τα βίωσα. Οπότε δεν μπορούσε να σταθεί ρε παιδάκι μου σε αυτά που είπε τότε στην αστυνομία. Οπότε αυτό που έκανε και θεώρησε smart, well done, όσο είχε χρόνο, μέσα σε ένα μήνα μάζεψε τα μπογαλάκια του πριν πάμε στο court κανονικά στα δικαστήρια, μάζεψε τα μπογαλάκια του και έφυγε. Έφυγε Ελλάδα. Χρησιμοποίησε κάποια δικαιολογία στο να φύγει? Το έκανα για τους φαν μου. Ναι, γύρισα για τους φαν μου γιατί εντάξει, πιο πολύ base, ρε παιδάκι μου, όλοι οι φαν μου είναι στην Ελλάδα και πιστεύω ότι στην Ελλάδα μπορώ να μεγαλώσω ως YouTuber κτλ. Γύρισα για μένα, γύρισα γιατί η Μέρη ήταν τοξική, δηλαδή έβγαλε και ένα βίντεο
κάπου θα υπάρχει και αυτό το βίντεο, δεν ξέρω αν το έχει κατεβάσει ή όχι. Δεν νομίζω να υπάρχει. Το έχεις ψάξει. Δεν νομίζω να υπάρχει. Ξέρεις κάτι που δεν ξέρω. Αλλά ναι, υπάρχει, νομίζω, δεν ξέρω, δεν το έχω ψάξει, είναι αλήθεια, δεν μπήκα σε αυτή τη δικασία. Αλλά τότε υπήρχε ένα βίντεο που εξηγούσε ότι υπήρχε μια τοξική κατάσταση, δηλαδή προσπαθούσε να κατηγορήσει εμένα. Δηλαδή, εντάξει, το άτομο. Ναι. Οπότε κάπως έτσι γύρισε στην Ελλάδα και κάπως έτσι δεν χρειάζεται και να πάρω και κάποια μέτρα, διότι είναι μακριά. Το μέτρο που παίρνω τώρα είναι να μιλήσω. Που για μένα είναι το πιο σοβαρό και το πιο πολύτιμο μέτρο που μπορούσα να πάρω ποτέ. Εγώ αυτό που σκέφτομαι να κάνω μια διακοπή σε ερωτήσεις είναι μακάρι να, όσοι βλέπουν αυτό το βίντεο, όσα άτομα και να είναι, μακάρι να μπορούσαν να ξέρουν πραγματικά ποιο είναι αυτό το άτομο. Γιατί δυστυχώς, καλώς κακώς, μου επιτρέπεις να το πω, πολλά άτομα ξέρουν ποιο είναι αυτό το άτομο. Κοίταξε, όπως ανέφερα και πριν, δεν χρειάζεται να αναφέρουμε το όνομά του. Εγώ αυτό που για μένα δεν θέλω να το αναφέρω, διότι δεν θέλω και εσύ να έχεις κάποιο πρόβλημα μέσω του καναλιού σου κτλ. Εγώ αυτό απλό που θέλω να πω είναι ότι παλιά έκανα YouTube. Παλιά με λέγανε Mary Purple. Μπορεί κάποιοι να με αναγνωρίζουν ήδη. Υπάρχει ένα πολύ παρόμοιο όνομα στο YouTube. Παρόμοιο με το δικό μου όνομα. Προφανώς δεν το λέγανε Mary Purple, αλλά το λένε κάπως αλλιώς. Ναι, αυτός ο άνθρωπος κυκλοφορεί ελεύθερος εκεί έξω. Προσπάθησε να τρέξω κάποια διαδικαστικά αυτού. Μέσω εδώ πέρα, δηλαδή ο πατέρας μου τον παρακάλεσε να πάει στην αστυνομία κτλ. Αλλά η αστυνομία δεν μπορούσε να προχωρήσει κάτι από την Ελλάδα, καθώς τα πιο πολλά γεγονότα που έγιναν ήταν εδώ πέρα. Στη συγκεκριμένη ιστορία δεν είναι ότι έχει παραγραφεί, γιατί είναι χρόνια η παραγραφή. Θεωρώ ότι είναι ότι τα ουσιαστικά γεγονότα συνέβησαν εδώ. Ναι, τα πιο σοβαρά. Δεν μπορεί ναι. να σταθεί αυτή ίσως η άποψη σε ένα ελληνικό Μα δικαστήριο. μου το είπανε και στην αστυνομία στη Σκωτία, ότι δεν μας ενδιαφέρει τι έγινε στην Ελλάδα, γιατί προσπαθούσα να τους εξηγήσω από την αρχή. Δεν μας ενδιαφέρει τι έγινε στην Ελλάδα, μας ενδιαφέρει το τι έχει γίνει εδώ πέρα. Αντίστοιχα στην Ελλάδα. Και στην Ελλάδα ήσασταν παιδιά. Οπότε... Και στην Ελλάδα ήμασταν παιδιά, οπότε δηλαδή και εγώ τότε δεν μπορούσα να το θεωρήσω ναι. Πάμε στην τελευταία ερώτηση και να κάνουμε μετά τη συζήτηση την τελευταία, τη σύνοψη ίσως. Η τελευταία ερώτηση είναι και πολύ σημαντική εννοείται. Τι συμβουλή θα έδινε σε κάποιον ή κάποια που περνάει κάτι παρόμοιο αυτή τη στιγμή για να το ξεπεράσει? Λοιπόν, να το ξεπεράσεις δεν είναι αντιβίωση, δεν είναι ότι θα πάρεις μια αντιβίωση και θα το ξεπεράσεις. Εγώ, παιδιά, πήγα σε ψυχολόγο, ανέφερα πράγματα που δεν τα έχω αναφέρει εδώ πέρα, τα οποία ήταν ακόμα πιο βαριά. Ανέφερα πράγματα τα οποία με βάραιναν πάρα πολύ και πέρασα μήνες μέχρι να συμφιλιωθώ με αυτό που έγινε. Καταλαβαίνεις ότι το έχεις ξεπεράσει όταν... Θα ακουστεί πολύ κουφό και θα πεις what? Όταν τον συγχωρέσεις και δεν νιώθεις πλέον θυμό, δεν σε νοιάζει πια. Όχι, δεν σε νοιάζει το τι έγινε. Οκ, εντάξει, κοπήθηκα. Δεν είναι πρόβλημα της καθημερινότητάς σου τώρα, αυτή τη στιγμή. Διότι είσαι πλέον ένα διαφορετικό άτομο. Αυτή η ιστορία έχει κάνει ένα διαφορετικό άτομο. Έχεις σταθεί στα πόδια σου. Μπορείς, δηλαδή, άμα συμβεί κάτι παρόμοιο αυτή τη στιγμή, δεν θα το αφήσω καν να αρχίσει. Δεν θα το αφήσω καν να μπει στην αρχή, να υπάρξει, ναι. Δεν είναι εύκολο να το ξεπεράσεις, όπως είπα και πριν. Εγώ προτείνω δηλαδή σε αυτά τα άτομα, όποτε βρούνε το θάρρος, γιατί δεν μπορώ απλά να πω απλά μίλα. Όπως είδες και από τη δικιά μου ιστορία δεν μπορούσα να μιλήσω κατευθείαν. Αλλά παιδιά, όταν βρείτε δηλαδή το θάρρος και απλά θέλω να θυμάστε ότι υπάρχει κόσμος γύρω σας που σας αγαπάει. Και δεν είναι αυτός που σας αγαπάει ή αυτή που σας αγαπάει, που σας κακοποιεί και δεν σας φέρετε καλά. Οι αληθινοί άνθρωποι που σας αγαπάνε είναι οι άνθρωποι που θα σας κρατήσουν το χέρι και θα σας πούνε ότι αυτό που συμβαίνει δεν είναι normal. Δεν αξίζεις κάτι τέτοιο. Αξίζεις παραπάνω. Γενικότερα σαν άνθρωπος αξίζεις. Είσαι έξυπνος, είσαι όμορφος, είσαι capable στο να κάνεις πράγματα, θα σπουδάσεις, θα ανοίξεις κάτι δικό σου, θα ανοίξεις τα φτερά σου. Δεν χρειάζεται κανένα τέτοιον άνθρωπο στη ζωή σου. Εγώ πιστεύω ότι... Δηλαδή τότε δεν το πίστευα ότι ήμουν ένα τέτοιο παιδί. Αργότερα το ανακάλυψα ότι... Δηλαδή με είχε κάνει και είχα πιστέψει ότι είμαι άσχημη, ότι δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Μέχρι και αυτό μου είχε φυτέψει ότι ναι, είσαι για τα μπάζα, δεν βλέπεσαι. Που
Εγώ πιστεύω ότι είμαι ένας άνθρωπος αυτή τη στιγμή που έχει ξεπεράσει τα περισσότερα και νιώθω πολύ περήφανη για το κομμάτι που βρίσκομαι εδώ πέρα. Ήρθα στο Εδιμβούργο, στη Σκωτία, χωρίς να μιλάω αγγλικά. Ξαφνικά βρέθηκα να δουλεύω σε 2 δουλειές. Αυτή τη στιγμή εξασκώ ένα πολύ διαφορετικό επάγγελμα από το τι εξασκούσα τότε. Είμαι νηπιαγωγός, ασχολούμαι με την ψυχολογία, έχω βοηθήσει αρκετά άτομα με παρόμοιες καταστάσεις. Οπότε συγκρίνω τη ζωή μου με το τότε και το τώρα και είμαι σε φάση ότι προφανώς και είμαι capable και προφανώς και αξίζω και αξίζεις και εσύ και εσύ και εσύ και όλοι μας. Δεν υπάρχει άνθρωπος που θα έρθει να σου πει ότι δεν αξίζεις τίποτα και ότι καλύτερα να αυτοκτονήσεις. Το είχα και αυτό. Μου είχαν περάσει σκέψεις από το μυαλό στο να βάλω ένα τέλος στη ζωή μου, αλλά δεν το έκανα γιατί υπήρχε μια τρυπούλα, ρε παιδάκι μου, ελπίδας ότι μπορώ να το καταφέρω. Και μπορεί ο καθένας να το καταφέρει. Όλοι μας μπορούμε να το καταφέρουμε. Αρκεί να θυμάστε ότι υπάρχουν άνθρωποι εκεί έξω που σε αγαπάνε και σε νοιάζονται. Είναι οι γονείς σου, είναι οι φίλοι σου. Δεν χρειάζεται ένα τέτοιον άνθρωπο δίπλα σου. Δεν καθόλου. Βγες έξω και υποστήριξέ το. Αυτό. Μην νιώσεις ντροπή. Το λέω ανοιχτά, ναι, κακοποιήθηκα. Σεξουαλικά, σωματικά, ψυχολογικά. Ναι, έγινε. Επειδή δεν έχει τύχει σε σένα ή στον καθένα, δεν υπάρχει λόγος κανένας να μην σε πιστέψει. Και άμα δεν σε πιστέψει κανένας, is there problem? Αν γυρίσει κάποιος και σου πει, ναι, okay. Is there problem? Μίλα. Δεν είναι ντροπή. Τίποτα δεν είναι ντροπή στη ζωή. Ό,τι και να συμβεί δεν είναι ντροπή. Είναι φυσιολογικό ότι είσαι άνθρωπος και έχεις συναισθήματα. Face it. Μην γυρίσεις την πλάτη σου σε αυτά τα συναισθήματα. Είναι συναισθήματα τα οποία σε βαραίνουν και αυτά είναι που σε βάζουν κάτω και σε φημώνουνε. Οπότε ναι. Σήμερα είσαι η Μέρη που ήσουν και τότε, αλλά είσαι και μια Μέρη διαφορετική από τότε, έτσι. Παραμένεις όμως η ίδια Μέρη. Είσαι σήμερα εδώ στο Εδιμβούργο, έχεις μια υγιή σχέση αυτή τη στιγμή που περνάς καλά. Ναι. Θα κάνω την πολύ κλεισέ ερώτηση. Αν τον έβλεπες σήμερα, ή π.χ. αν βλέπει αυτό το βίντεο αυτή τη στιγμή, τι θα ήθελες να του πεις? Ή προφανώς εντάξει, μπορεί να μην ήθελες να του πεις τίποτα, έτσι. Αλλά αν είχες την ευκαιρία αυτή τη στιγμή να του μιλήσεις, είτε από μέσα από αυτό το βίντεο, είτε από κοντά, τι ήταν αυτό που θα του έλεγες? Και οι δυο μας που είμαστε καμιά φορά σου λέω ότι έχω θυμό ακόμα, αλλά πέρα από την πλάκα. Ότι πρέπει να πάει να ζητήσει να δει κάποιον, χρειάζεται βοήθεια. Ναι. Πρέπει. Γιατί έχει πρόβλημα. Έχει μεγάλο πρόβλημα και ο λόγος που έχω συμφιλιωθεί με το τι έχει γίνει είναι ότι αναγνωρίζω ότι εκείνος έχει το πρόβλημα και όχι εγώ. Και γι' αυτό το λόγο πρέπει να πάει να ζητήσει κάποια βοήθεια, γιατί αυτό θα επαναλαμβάνεται. Ένας άνθρωπος που σηκώνει το χέρι πρώτη φορά σε κάποιον θα το ξανακάνει. Σου βάζω, δεν ξέρω, σου κόβω το κεφάλι μου, δηλαδή πραγματικά θα ξαναγίνει. Δεν είναι one-off και δεν είναι θα αλλάξει και όλοι οι άνθρωποι. Δεν είναι θέμα ευκαιρίας. Εδώ πέρα δεν μιλάμε για ευκαιρία. Δηλαδή θες να μου πεις ότι αυτός ο άνθρωπος να του δώσει μια δεύτερη ευκαιρία και ας με σκότωσε παραλίγο, ξέρω εγώ. Δεν είναι αυτό. Αυτός ο άνθρωπος έχει πρόβλημα και άμα συνεχίσει να είναι εκεί έξω χωρίς κάποια βοήθεια, κάποιου ψυχολόγου, κάποιου ψυχιάτρου, θα το ξανακάνει. Προφανώς μιλάμε τώρα, είμαστε άνθρωποι. Προσπαθώ να το δω από μια πιο ευαίσθητη πλευρά, γιατί είμαι ένας ευαίσθητος άνθρωπος. Αυτό είναι κάτι που δεν έχει αλλάξει σε όλα αυτά τα χρόνια. Χρειάζεται επαγγελματική βοήθεια από κάποιο γιατρό. Πραγματικά. Αυτό έχω να πω για αυτό το κομμάτι. Τελευταία που μου ήρθε τώρα, αν και νομίζω ξέρω την απάντηση. Ναι. Σήμερα, αυτή τη στιγμή μιλάμε, παρακολουθείς βίντεο του ακόμα? Έχεις δει κάποιο βίντεο δικό του, με πρόσφατα, αλλά επίτηδες να πας να το δεις? Όχι. Εκτός από τώρα, πριν λίγο, ρε παιδάκι μου, που σου είπα ότι έχω μια περιέργεια σε φάση να δω τι και πώς, αλλά και πάλι δηλαδή δεν πήγα στο κανάλι, το απλά ήθελα να δω αν όντως υπάρχει κάποιο βίντεο με μένα εκεί πέρα, από καθαρή περιέργεια, επειδή τόσο καιρό το αναφέραμε οι δυο μας ότι θα ήταν ωραίο να κάνουμε αυτό το βήμα και να ουσιαστικά να ειδοποιήσουμε τους άνδρες και τις γυναίκες για το τι γίνεται έξω και πώς να κάνουν stand-up κτλ. Δηλαδή ήταν μόνο αυτό το κομμάτι, αλλά σε γενικές γραμμές δεν νιώθω την ανάγκη να πάω να δω κάτι από έναν άνθρωπο ο οποίος δεν μου πρόσφερε ποτέ τίποτα. Άμα θέλω να δω κάτι και κάποιον,
είναι ένας άνθρωπος ο οποίος θα μου δώσει κάτι όμορφο. Δηλαδή προτιμώ να κάτσω να δω ένα ντοκιμαντέρ, μια ταινία ή να βγω έξω με φίλους, παρά να κάτσω να δω ένα βίντεο δικό του. Δεν με ενδιαφέρει καν. Για να κλείσουμε λοιπόν και το βίντεο τώρα, δεν ξέρω αν θα συμφωνήσει μαζί μου, εγώ θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό γενικότερα όλοι κάπως να είμαστε, αυτό να έχουμε awareness γενικότερα, να σκεφτόμαστε κάθε πιθανό ενδεχόμενο, χωρίς να είμαστε όμως προκατηλημένοι, έτσι. Ναι. Γιατί π.χ. για παράδειγμα, όπως σου είπα και εγώ την πρώτη φορά που μου μίλησε σε μένα προσωπικά γι' αυτό, εμένα δεν μου πήγαινε ποτέ το μυαλό μου ότι αυτός ο άνθρωπος. Ποτέ δεν πήγαινε σε κανέναν. Αυτό είναι το θέμα. Δηλαδή να είμαστε λίγο πολλές φορές, μην πέφτουμε από τα σύννεφα και μην σκέφτει κανείς, αποκλείεται αυτός ο άνθρωπος να έκανε κάτι τέτοιο. Παιδιά, να το πω για αρχή, επειδή το βίωσα στο πετσί μου, έτσι. Το βίωσα στην κυριολεξία στο πετσί μου. Δεν έχει σημασία αν είσαι κοντός, αν είσαι ψηλός, αν έχεις τατουάζ, αν είσαι ένας καταξιωμένος YouTuber, αν είσαι ηθοποιός, σκηνοθέτης, το οτιδήποτε. Το κακό, όχι το κακό, να το θέσω έτσι, η αρρώστια αυτή, η βρωμιά αυτή που υπάρχει, μπορεί να υπάρχει σε οποιοδήποτε μυαλό. Κι ας είναι αυτό το μυαλό ενός ηθοποιού, ενός συγγραφέα, ενός το οτιδήποτε. Εάν είναι να γίνει κάτι, αν κάποιος θέλει να κάνει κάτι, θα κάνει. Και θα το κάνει πολύ πιο εύκολα, καθώς μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτή τη δύναμη της θεματικότητας που έχει, γιατί σου λέει ποιος θα με πάρει με ένα χαμπάρι. Ποιο θα πιστέψουν, εμένα ή αυτό να είναι. Αυτή να είναι οποιοδήποτε. Πολλοί άνθρωποι το χρησιμοποιούν αυτό ως δύναμη και το βλέπουμε και όλες τις μέρες μας το τι γίνεται στην Ελλάδα. Έτσι. Είχαμε κάνει αναφορά εμείς οι δύο πριν αρχίσουμε το βίντεο το τι γίνεται. Οπότε νομίζω ότι ναι, μπορεί να γίνει οπουδήποτε, σε οποιονδήποτε και στην καλύτερη οικογένεια που λέει ο λόγος. Δεν πάει να είσαι δισεκατομμυριούχος. Εάν έχεις την αρρώστια, εάν δεν είσαι stable, ξέρω εγώ, mentally stable κτλ. Θα γίνει. Δεν έχει σημασία. Οπότε είναι μια καλή ευκαιρία τώρα, προφανώς που έχει γίνει όλος αυτός ο χαμός και βγαίνει ο κόσμος και μιλάει, να συνεχίσει να γίνεται όλο αυτό. Ναι. Γιατί όσο και να φοβόμαστε. Παιδιά, μη σταματάτε, πραγματικά μη σταματάτε. Δεν είναι ντροπή. Πρέπει. Δεν είναι καθόλου ντροπή. Δηλαδή, εμένα με ρωτήσει κάποιος στον δρόμο, θα πω ναι, έγινε. Άμα ακούσω κάτι, μια συζήτηση, επειδή έχει τύχει, έτσι έχω βοηθήσει μια κοπέλα. Δεν θα πω στην ιστορία της. Την άκουσα μια μέρα να λέει αυτό και αυτό και έκανα αυτό και νιώθω πολύ άσχημα γι' αυτό. Και γυρνάω και της κάνω γιατί. Γιατί νιώθεις άσχημα που έχεις αργήσει 10 λεπτά, γιατί αγχώνεσαι να πας στο σπίτι. Γιατί. Περνάς όμορφα αυτή τη στιγμή που είσαι έξω, ναι. Ο σύντροφός σου πρέπει να αισθάνεται όμορφα που περνάς όμορφα. Αλλιώς δεν είναι υγιή η σχέση αυτή. Δεν υπάρχει λόγος να είσαι μαζί του. Έτσι. Είναι πολύ απλό. Υποτίθεται ότι ο σύντροφός μας, ο φίλος μας, ο γονιός, το οποιοσδήποτε, θέλει το καλό μας. Θέλει να περνάμε όμορφα. Αποσκοπεί τη χαρά μας. Δεν την κουκουλώνει. Τέλεια. Thank you very much. You're welcome.